Καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας δείξω ένα ακόμα game, ακόμα ένα browser game, το Ikariam. Είναι ένα εύκολο παιχνίδι, κατανοητό για να το καταλάβετε. Ωραίο, να κάνετε και παρέες, να γνωρίσετε παιδιά, να κάνετε παρέες μέσα από αυτό, να μιλάτε και τέλος πάντων και όλα τα σχετικά. Λοιπόν, τώρα εδώ αριστερά κάνετε δωρεάν εγγραφή, βάζετε όνομα, κωδικό email και όλα αυτά τα σχετικά. Μετά εδώ διαλέγετε έναν από αυτούς τους κόσμους, όποιον θέλετε. Λοιπόν, εγώ επειδή τώρα έχω έναν λογαριασμό θα μπω με αυτόν. Το λεπτό. Όπα, συγγνώμη γι' αυτό. Ωραία, συνδεθήκαμε. Λοιπόν, θα σας δείξω τα βασικά κτίρια είναι οι βασικές αναβαθμίσεις για το παιχνίδι, για να κάνετε μια καλή αρχή. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε με το τείχος. Είναι το νούμερο 1 βασικό πράγμα που πρέπει να ανεβάσετε για να μπορείτε να είστε προστατευμένοι από διάφορες επιθέσεις που θα σας γίνουν. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην σας γίνουν μέσα στο game, μέσα στο Ikariam. Λοιπόν, το ανεβάζετε πολύ, όσο πιο πολύ μπορείτε. Είναι το νούμερο 1. Άμα έχετε και στρατό, ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα σας δίνει... δηλαδή το τείχος βαράει, βλέπετε εδώ πέρα πόντι χτυπήματος, πανοπλία, όριο φρουράς. Αυτά τα ανεβάζετε και έτσι βαράει το τείχος και χάνει και ο αντίπαλος, και από το στρατό σας χάνει και από το τείχος χάνει. Οπότε τον διαλύετε, τον διώχνετε τον αντίπαλο. Λοιπόν, πάμε κρυσφύγετο. Άλλο ένα νούμερο 1 βασικό κτίριο. Το ανεβάζετε όσο πιο πολύ μπορείτε. Όσο πιο πολύ μπορείτε. Είναι για να μην μπαίνουν κατάσκοποι αντιπάλων, να μην σας βλέπουν τι έχετε και τι δεν έχετε. Αν το έχετε υψηλά, δεν θα σας κάνει ποτέ κανένας επίθεση. Αν το έχετε χαμηλά και δεν έχετε ούτε στρατό ούτε και έχετε πολλά υλικά, το ένα τ' άλλο, θα σας κάνει επίθεση σίγουρα. Πάει και αυτό. Λοιπόν, τώρα άλλο ένα σημαντικό είναι η αποθήκη. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Για αρχή ναι, είναι καλό. Αλλά εντάξει, είναι λίγο δύσκολο. Πρέπει να το ανεβάσετε πάρα πολύ για να φτάσει 338 χιλιάρικα ξύλο εδώ που έχω. Θέλει πολύ. Βασικά δεν ξέρω αν φτάνει κιόλας τόσο πολύ. Εντάξει, καλό είναι για την αρχή να προστατεύετε τα υλικά σας. Ό,τι και επιθέσεις σας κάνουν θα είναι προστατευμένο όσο υψηλό το έχετε. Πάει και αυτό. Λοιπόν, τώρα και το δημαρχείο. Βασικά, ναι, το δημαρχείο πρώτα. Το ανεβάζετε για να βγάλετε κατοίκους, να φτιάχνετε στράτο, να τους βάλετε να δουλεύουν και τέτοια πράγματα. Αυτό και από εδώ δεν είναι τίποτα. Όχι ρε γαμώτο. Κάνει ο σερβερ backup. Τώρα θα σας δείξω από έναν άλλο λογαριασμό τώρα λίγο εκεί που έμεινα. Συγγνώμη γι' αυτό. Θα σας δείξω από εδώ τώρα. Λοιπόν, είχαμε μείνει στο δημαρχείο, ναι, σας το είπα, στο δημαρχείο. Και μετά είναι η ταβέρνα, είναι σημαντικό πράγμα. Η ταβέρνα, δηλαδή όσο το έχετε το δημαρχείο υψηλό, πρέπει να έχετε και την ταβέρνα για να είναι ικανοποιημένοι οι κάτοικοι. Γιατί άμα το έχετε, ας πούμε, επίπεδο 1, θα είναι έτσι κάτοικοι.
δεν θα μαζεύετε κάτοικους. Ενώ άμα ανεβάζετε το δημάρχιο και ανεβάζετε και την ταβέρνα και βάζετε και κρασί και έχετε και κραστή βασικά και βάζετε, δηλαδή αυτό το πράγμα θα κάνει. Θα είναι ας πούμε εδώ πέρα, καθώς το αναβαθμίζετε και θα πατάτε αυτό εδώ πέρα, μόλις αναβαθμιστεί και θα πατήσετε εισηγείαν. Αυτό, τέλος και από εδώ. Κατανοητό. Λοιπόν, τώρα, και μετά ακολουθάνε τα υπόλοιπα κτίρια που είναι ο εμπορικός λιμένας. Sorry γι' αυτό. Ο εμπορικός λιμένας για να κάνετε μεταφορές στις πόλεις σας και σε διάφορους άλλους παίχτες ό,τι θέλετε να μεταφέρετε. Μετά είναι εδώ πέρα ναυπηγείο, κάνετε πλοία. Από εδώ πέρα τα πλοία είναι τα πιο σημαντικά, είναι τα σκάφος έμβολο. Αυτό το χρησιμοποιείτε για πάντα. Όσο πιο πολύ μπορείτε, ειδικά για αρχή είναι μια χαρά. Τα συνιστώ. Μετά είναι τα φλογοβόλο, πολύ καλό. Μετά είναι καταπελτοφόρο, είναι και άλλα, αλλά δεν τα έχω ξεκλειδώσει σε αυτόν τον κόσμο όλα. Βαλιστροφόρο μην φτιάχνετε, μην μπείτε καν στον κόπο να φτιάξετε. Θα σας δείξω και το μεγάλο λογαριασμό τι πρέπει να έχετε ακριβώς για να έχετε έναν καλό στρατό. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ, εντάξει, η αγορά. Όπως όλοι ξέρουμε, η αγορά κάνετε ανταλλαγές με άλλους παίχτες. Δίνετε χρυσό για τόσα υλικά. Τέλος πάντων, τέτοια πράγμα είναι. Τώρα πάμε μουσείο. Και το μουσείο το αναβαθμίζεται. Είναι η ικανοποίηση. Αυξάνεται την ικανοποίηση των κατοίκων. Δηλαδή δεν χρειάζεται πολύ κρασί. Τους κρατάτε ικανοποιημένους και με το μουσείο που το ανακαλύπτετε στις ανακαλύψεις. Θα σας δείξω σε άλλο βιντεάκι για τις ανακαλύψεις. Να δείτε, γιατί δεν θα προλάβω τώρα σε αυτό. Λοιπόν, τώρα εδώ η Ακαδημία είναι σημαντικό για τις ανακαλύψεις σας. Γιατί σας δίνει πόντους έρευνας. Είναι πολύ σημαντικό. Το αναβαθμίζετε. Όσο πιο πολύ το αναβαθμίζετε, τόσο πιο πολλούς πόντους ερευνητικούς παίρνετε για να μπορείτε να ανακαλύψετε. Αυτό δεν είναι τίποτα και άλλο. Όλα σας τα έδειξα. Εντάξει, η πρεσβεία είναι για να μπείτε σε κάποια συμμαχία που θα θελήσετε να μπείτε. Για αυτό το σκοπό είναι. Τώρα το παλάτι τώρα για το παλάτι σας. Το αναβαθμίζετε. Όσο πιο πολύ το αναβαθμίζετε, τόσο πιο πολλές πόλεις μπορείτε να κάνετε. Θα σας πω τώρα. Βασικά θα σας δείξω σε ένα άλλο βίντεο γιατί δεν θα προλάβω. Έχω και αυτό τον περιορισμένο χρόνο γάμο. Τέλος πάντων, θα σας δείξω σε άλλο. Αυτά. Και εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα το κτίριο, το εργαστήριο είναι για να κάνετε χρυσές μονάδες. Δηλαδή να αυξήσετε την ζημιά, δηλαδή να κάνουν οι μονάδες σας περισσότερη ζημιά από ό,τι κάνουν τώρα. Αυτό. Ξέχασα να σας δείξω τους στρατώνες. Καλά, εντάξει. Εδώ φτιάχνετε. Κυριότερες μονάδες είναι οι οπλίτες και οι ξυφομάχοι. Μετά πάνε από πολεμικές μηχανές, πάνε κρυός και καταπέλτες. Αυτά. Μάγειρας, μετά πάνε μάγειρας, γιατρός. Λοιπόν, μάγειρας είναι για αύξηση ηθικού καθώς κάνετε επίθεση. Και γιατρός είναι για τραυματίες όταν δέχονται επιθέσεις οι μονάδες σας και τραυματίζονται και καλά να πληρώνει τους τραυματισμούς. Κάτι τέτοιο είναι. Εντάξει, δεν είναι και τόσο πολύ χρήσιμοι γιατροί, αλλά εντάξει, καλό είναι να έχετε καμιά κουσάρια. Θα σας δείξω σε επόμενο βιντεάκι. Λοιπόν, στο επόμενο βιντεάκι θα σας δείξω απικίες. Θα σας δείξω απικίες που έχω, θα σας εξηγήσω πώς γίνονται και όλα αυτά. Θα σας δείξω στρατό, τι πρέπει να έχετε ακριβώς στρατό και στόλο. Τι άλλο. Και τις έρευνες, θα σας δείξω και τις έρευνες. Πώς θα ερευνήσετε και τα σχετικά. Λοιπόν, ευχαριστώ που είδατε το βιντεάκι μου. Ελπίζω να σας άρεσε και το game. Ελπίζω να σας άρεσε και το game και το βιντεάκι μου. Καλή σας μέρα και τα ξαναλέμε.